Τα δόντια, όπως και κάθε άλλο μέρος του σώματος, απαιτούν προσοχή και σωστή φροντίδα. Αν δεν σας αρέσει να επισκέπτεστε τον οδοντίατρο, μπορείτε να προσπαθήσετε να αποφύγετε μόνοι σας την οδοντική φθορά. Οι γιατροί συνιστούν το συνδυασμό της εξαιρετικής οδοντικής υγιεινής με μερικές απλές διαιτητικές αλλαγές. Παρακάτω θα βρείτε μια λίστα με απλά και φυσικά κόλπα που μπορείτε να κάνετε μόνοι σας, ώστε να αποφύγετε τη φθορά των δοντιών και να αντιστρέψετε τις κοιλότητες. 1. Αλλάξτε τις διατροφικές σας συνήθειες. Η αλλαγή των διατροφικών συνηθιών και η μετάβαση σε μια υγιεινή διατροφή βοηθά πάντα στην τόνωση της υγείας, ανεξάρτητα από το ποιος είναι ο στόχος σας. Μια μελέτη που δημοσιεύτηκε στο The British Medical Journal ανέφερε πως μια αλλαγή στη διατροφή μπορεί πραγματικά να αντιστρέψει την τεριδόνα των δοντιών. Γνωρίζουμε ήδη ότι η κατανάλωση προϊόντων πλούσιων σε ζάχαρη οδηγεί σε αποσύνθεση των δοντιών και ότι το φυτικό οξύ μπορεί να εμποδίσει την απορρόφηση του ασβεστίου. Ωστόσο, αν αλλάξετε τις διατροφικές σας συνήθειες, ίσως να μην αντιμετωπίσετε τέτοια προβλήματα. Πάρτε περισσότερο ασβέστιο. Είναι το κύριο δομικό στοιχείο των οστών και των δοντιών. Καταναλώστε γαλακτοκομικά προϊόντα κάθε μέρα, γάλα, γιαούρτι, ξινή κρέμα και τυρί. Πίνετε ποτά χωρίς ζάχαρη. Αποφύγετε να πίνετε αναψυκτικά, χυμούς και ανθρακούχη ποτά. Μπορείτε να δοκιμάσετε νερό, σμούθι φρούτων και τσάι χωρίς ζάχαρη. Το νερό έχει πολλές καλές επιδράσεις στο σώμα, όπως η ενυδάτωση και η αυξημένη ροή του σάλιου. 2. Επιλέξτε μαστίχες χωρίς ζάχαρη. Μπορεί να ακούγεται παράξενο, αλλά η μάσηση τσίχλας χωρίς ζάχαρη μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να αποφύγετε τη φθορά των δοντιών. Οι περισσότερες τσίχλες χωρίς ζάχαρη περιέχουν ένα συστατικό που ονομάζεται ξυλιτόλι, το οποίο είναι φυσικό γλυκαντικό. Σε αντίθεση με τα τρόφιμα, η ξυλιτόλι δεν οδηγεί στην ανάπτυξη βακτηρίων στο στόμα σας. Επιπλέον, όταν μασάτε το στόμα γεμίζει με σάλιο που μπορεί φυσικά να απομακρύνει τα υπολείμματα των τροφίμων. 3. Καθαρίστε και αλλάξτε τακτικά οδοντόβουρτσα. Η οδοντόβουρτσα είναι το πιο σημαντικό εργαλείο που χρησιμοποιούμε για να καθαρίσουμε τα δόντια μας. Ωστόσο, λίγοι άνθρωποι γνωρίζουν πόσο σημαντική είναι η επιλογή του σωστού τύπου της. Να επιλέγετε πάντα μια οδοντόβουρτσα μικρού ή μεσαίου μεγέθους. Σιγουρευτείτε πως οι τρίχες της μπορούν να φτάσουν στις σχισμές των τραπεζιτών, όπου τα τρόφιμα παραμένουν μετά το φαγητό. Μην χρησιμοποιείτε καλύματα για την οδοντόβουρτσα, επειδή μπορεί να φιλοξενούν μικροοργανισμούς και βακτηρίδια. Επιλέξτε να την ξεπλύνετε με νερό, μετά από κάθε χρήση και αφήστε την να στεγνώσει στον αέρα. Μην την αφήνετε στο ίδιο δωμάτιο με την τουαλέτα, αφού τα βακτήρια μπορεί να καταλήξουν εκεί. Αλλάξτε τακτικά την οδοντόβουρτσα σας, επειδή οι τρίχες της χαλάνε με το χρόνο και τη χρήση. Ως αποτέλεσμα, δεν καθαρίζετε τα δόντια σας τόσο καλά όσο με μια νέα οδοντόβουρτσα. 4. Ακολουθήστε μια βασική οδοντιατρική ρουτίνα. Μπορεί να ακούγεται σαν γενική συμβουλή, αλλά πραγματικά λειτουργεί. Σύμφωνα με τη Διεθνή Ένωση Οδοντιατρικής, σχεδόν το 42% των ενηλίκων χρησιμοποιεί μόνο οδοντόβουρτσα για την στοματική του φροντίδα. Μερικές φορές δεν συνειδητοποιούμε ότι η οδοντιατρική μας φροντίδα δεν είναι σωστή ή απαιτεί αλλαγές. Αν θέλετε να προστατέψετε τα δόντια σας από την πρόωρη φθορά, συμπεριλάβετε τα ακόλουθα βήματα στην ρουτίνα οδοντικής φροντίδας σας το πρωί και πριν πάτε για ύπνο. Βουρτσίστε τα δόντια σας για 2 λεπτά, τουλάχιστον 2 φορές την ημέρα.
Προσπαθήστε να βουτσίσετε όλες τις επιφάνειες των δοντιών σας, φτάνοντας στα πιο μακρινά σημεία. Χρησιμοποιήστε νήμα. Μερικές φορές, ακόμη και το βούτσισμα δεν λειτουργεί όπως το νήμα. Χρησιμοποιήστε το για να απομακρύνετε τυχόν υπολείμματα τροφής στα ούλα σας και προσπαθήστε να φτάσετε στα μικρόβια που είναι κολλημένα εκεί. Χρησιμοποιήστε στοματικό διάλειμμα. Οποιοδήποτε στοματικό διάλειμμα έχει αντιβακτηριακή δράση και σας βοηθά να απαλλαγείτε από τα υπόλοιπα βακτήρια. Μην ξεπλύνετε το στόμα με νερό, ώστε η επίδραση του να διαρκέσει περισσότερο. 5. Επισκεφτείτε τον οδοντίατρό σας για τακτικούς καθαρισμούς. Γνωρίζουμε ότι οι τακτικές επισκέψεις στον οδοντίατρο δεν είναι η πιο ευχάριστη διαδικασία, αλλά είναι πάντα καλύτερο να αποφεύγουμε ένα πρόβλημα παρά να το αντιμετωπίζουμε. Ανεξάρτητα από το πόσο καλά βουτσίζετε ή χρησιμοποιείτε νήμα στα δόντια σας, θα υπάρχουν πάντα περιοχές που είναι δύσκολο να καθαριστούν αποτελεσματικά. Ο οδοντίατρος θα καθαρίσει κοντά στη γραμμή των ούλων, στο πίσω και στο μπροστινό μέρος των δοντιών, για να αφαιρέσει οποιαδήποτε πλάκα και πέτρα. Ο τακτικός καθαρισμός είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα στην καταπολέμηση των κοιλωτήτων. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι απολαμβάνουν τους καθαρισμούς και την υπέροχη ομαλή αίσθηση των δοντιών τους μετά. Βεβαιωθείτε πως θα επισκέπτεστε τον οδοντογιατρό σας τουλάχιστον 1 ή 2 φορές το χρόνο. 6. Προσθέστε συμπληρώματα και βιταμίνες στη διατροφή σας. Έχουμε ήδη αναφέρει τη μείωση των γλυκών από τη διατροφή σας, αλλά υπάρχει ακόμα ένα πράγμα που μπορείτε να κάνετε για να βοηθήσετε το σάλιο σας να καταπολεμήσει την οδοντική πλάκα. Οι βιταμίνες είναι απαραίτητες για την καλή υγεία των δοντιών σας. Για την ενίσχυση της αύξησης της κυκλοφορίας του σάλιου, θα πρέπει να καταναλώνετε πολλά τρόφιμα πλούσια σε φυτικές ίνες, όπως φρούτα, καρύδια και λαχανικά. Τα καλύτερα είναι τα μήλα, οι μπανάνες, τα λαχανάκια Βρυξελών και τα μπιζέλια. Καταναλώστε τροφές ολικής άλεσης. Περιέχουν πολύ βιταμίνη Β και σίδηρο. Επιπλέον, τα δημητριακά ολικής αλέσεως περιέχουν μαγνήσιο, ένα μέταλλο που βοηθά στην απορρόφηση του ασβεστίου και ενισχύει τα δόντια σας. Καταναλώστε πιο συχνά θαλασσινά αν θέλετε να παίρνετε περισσότερη βιταμίνη D από τα γεύματά σας. Ο σολομός, οι ρέγγες, οι κονσέρβες τόνου και οι σαρδελές είναι μια καλή πηγή βιταμίνης D. 7. Δοκιμάστε λάδι καρύδας. Θέλετε να μάθετε έναν άλλο καλό τρόπο να χρησιμοποιήσετε το λάδι καρύδας? Μπορείτε να το αλείψετε για να προστατέψετε φυσικά τα δόντια σας από τη φθορά. Το λάδι απομακρύνει τα βακτήρια από τα δόντια και τα θεραπεύει φυσικά. Απλά κρατήστε μια κουταλιά της σούπας με λάδι καρύδα στο στόμα σας για 20 λεπτά, μέχρι το σάλιο και το λάδι να αποκτήσουν ένα γαλακτώδες λευκό χρώμα. Μην το καταπιείτε. Είναι τόσο απλό και τόσο αποτελεσματικό. Η τοποθέτηση λαδιού δεν αντιστρέφει τις επιπτώσεις της φθοράς των δοντιών, αλλά βοηθά στην πρόληψη των κοιλωτήτων. Παρεμπιπτόντως, δουλεύει 2 φορές πιο αποτελεσματικά παράλληλα με το βουρτσίσμα και το νήμα. 8. Φτιάξτε τη δική σας οδοντόκρεμα. Αυτή η απλή συνταγή οδοντόκρεμας απαιτεί μόνο λίγα φυσικά συστατικά που μπορείτε να αγοράσετε σε κάθε κατάστημα. Δεδομένου ότι την κάνετε μόνοι σας, μπορείτε να είστε βέβαιοι ότι όλα τα υλικά είναι φυσικά και δεν θα βλάψουν την υγεία σας. Θα χρειαστείτε τα παρακάτω συστατικά για να κάνετε την οδοντόκρεμα. 4 κουταλιές της σούπας σκόνιας βεστίου. 1 κουταλιά της σούπας στέβια.
1 κουταλιά της σούπας θαλασσινό αλάτι. 2 κουταλιές της σούπας μαγειρική σόδα. 1-4 φλιτζάνι λάδι καρύδας. Ανακατέψτε όλα τα συστατικά μέχρι να φτιάξετε μια πάστα. Δεν θα πρέπει να έχει κομμάτια. Χρησιμοποιήστε την ως υποκατάστατο της κανονικής σας οδοντόκρεμας. Θυμηθείτε, μην χρησιμοποιείτε αυτή την οδοντόκρεμα για περισσότερες από 30 συνεχόμενες ημέρες, λόγω της λιαντικής δράσης και της απουσίας φθορείου.